Η βιταμίνη Β12, την οποία προσλαμβάνουμε μέσω της διατροφής μας από την κατανάλωση ζωικών προϊόντων όπως είναι το κρέας, τα αυγά και τα γαλακτοκομικά, είναι απαραίτητη για τη σύνθεση του DNA, για την παραγωγή των κυττάρων του αίματος, αλλά και για τη σωστή λειτουργία του νευρικού συστήματος. Η ανεπάρκειά της μπορεί να προκύψει σε ανεπαρκή πρόσληψη από τη διατροφή μας, σε επεμβάσεις στομάχου, σε ιδιοπαθή φλεγμονώδη νοσήματα του εντέρου, σε κοιλιοκάκι, σε προχωρημένη ηλικία, σε μακροχρόνια λήψη μετφορμίνης για το διαβήτη, αλλά και λόγω της αυτοάνωσης ατροφικής γαστρίτιδας και κακοήθους ανεμίας. Τα συμπτώματα από την έλλειψή της μπορεί να προκύψουν από την ανεμία που αυτή προκαλεί, όπως είναι ζάλι, οχρεότητα δέρματος και αδυναμία, ή από το νευρικό σύστημα, όπως είναι οι αιμωδίες, δηλαδή τα μουδιάσματα άνω και κάτω άκρων, και οι διαταραχές μνήμης και προσανατολισμού. Η θεραπεία μπορεί να είναι είτε από του στόματος είτε ενδομική με ενέσιμα σκευάσματα. Στην περίπτωση δε που τεθεί διάγνωση αυτοάνωσης ατροφικής γαστρίτιδας, η θεραπεία είναι διαβίου ενδομική. Η απόφαση για τη θεραπεία πρέπει να λαμβάνεται πάντοτε από τον θεράποντα ιατρό.